Λοιπόν, άκου. Θα σου πετάξω ανάγκη, θα σου ανοίξω ρίζες. Βούλα στο Βαργελία. Πάλι στα αστέρια τα πίνες. Ναι, στα αστέρια, γιατί? Και ποιες τραγουδάνε εκεί? Ο Δήμος Μπέκερ, ο Κώστας Μπατάλιας, η Μαρία Νικολαίδου, η Νατάσα, η Μαρία Μικρή και η Νικόλ. Είσαι εκτός δικτύου, αγάπη μου. Συγγνώμη, γκρούζουν τα μαλλιά μου. Σκάσε εσύ. Φέρε εδώ το τηλέφωνο. Παρασκευή Σάββατο, τηλέφωνο κρατήσεων 99 35 09 80. Και πού είναι αυτό, μωρή? Λευκοσία. Είσαι χαριτωμένη.